Πρόεδρε, τι γίνεται την τρίτη ημέρα του Πάσχα στο Σπήλαιο? Καλή ερώτηση. Την τρίτη ημέρα του Πάσχα στο Σπήλαιο γίνεται μια λιτανία των εικόνων. Γίνεται περιφορά σε όλο το χωριό. Είναι μια ιστορία που κρατάει χρόνια πολλά. Όταν ακόμα λειτουργούσε το μοναστήρι με τους καλογέρους, κάνω αυτή τη λιτανία, πηγαίνω στα κτήματα που είχαμε εδώ στο Πακοστίδι. Η λιτανία έφτανε μέχρι το Πακοστίδι, περίπου στα 2 χιλιόμετρα και από εδώ από το χωριό. Φτάνανε μέχρι εκεί. Αφού πιο μπροστά κατέληγαν στο Ίσιμα κάτω στην άλλη πλατεία του χωριού, χαιρετούσε όλο το χωριό. Και μετά τελείωνε στον Αελιά. Από εκεί κοιτώντας προς την Ανατολή, διαβάζαν τις εικόνες. Μετά από αυτήν το τελείωμα, πιο μπροστά όμως, το χωριό του είχε τάμο καθένας, έδινε λεφτά στην εικόνα. Γινόταν σαν ας πούμε δημοπρασία στην εκκλησία. Κάθε οικογένεια έδινε 21%, άλλους 200 και όποιος έδινε τα περισσότερα, κρατούσε και την εικόνα όλη την ημέρα στη λιτανία. Και μετά όλο το χρόνο ήταν ο προστάτης της οικογένειας. Στο τελείωμα αυτής της λειτουργίας, κάποιος χωριανός έπαιρνε το αντίδωρο από την εκκλησία και πήγαινε ψηλά εκεί στο λαιμό που τελειώνει τα βράχια και κάνει ένα λαιμό. Εκεί είναι ένα δέντρο και μετά αρχίζει άλλη ράχη εκεί στο λαιμό μέσα, αν το παίρνεις να το δείξεις. Εκεί είναι ένα δέντρο που πηγαίνανε και ανοίγανε μια τρύπα με αρίδα και βάζανε μέσα το ύψωμα, το αντίδωρο. Και ο συγκεκριμένος κύριος που πήγαινε και το έβαζε το αντίδωρο, μετά γύριζε στο χωριό και για το οικογενή τον δίναν ό,τι είχαν και ο συνήθως αυγά, ήταν το αυγά τον καιρό τώρα να το πάσε να τα πω και να αυγά, τον δίναν από ένα αυγό. Για ποιο σκοπό γινόταν αυτό? Αυτό γινόταν, πήγαινε εκεί γιατί από εκείνη ο βουριάς ερχόταν όλες τις κακοκαιρίες. Και εκεί σταματούσαν οι κακοκαιρίες, δεν ερχόταν κεραυνοί στο χωριό, δεν ερχόταν οι κακοκαιρίες. Και δυστυχώς όμως τώρα τα τελευταία χρόνια δεν πάει κανείς να κάνει αυτή την πράξη, δηλαδή να βάλει το έθιμο. Το έθιμο. Mm-hmm. Και το κάνανε να προστατεύει το χωριό. Μάλιστα. Σήμερα παρακολουθήσαμε αυτό το συγκεκριμένο έθιμο της τρίτης μέρας μετά το Πάσχα. Εσείς πώς είδατε σήμερα ο κόσμος, οι νέοι πιστεύουν στα έθιμα, τα κρατάνε, τα διατηρούν, αν τα συνεχίζουν? Πλάνα και από ό,τι τα είδε και εσύ είδα και εγώ, είχε πάρα πολύ νεολαία, μικρά παιδάκια, ντυμένα με τα εξατέρυγα. Λοιπόν, και ξέρουν το κυρελέσουν. Δηλαδή, όπως και παλιά, δεν είχε να κάνει κάτι διαφορετικό σήμερα. Αυτό είναι ευχάριστο που το έθιμο αυτό δεν πιστεύω ότι θα κάνει κανένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά και ευχαριστώ.